Εσύ πώς προτιμάς τον καφέ σου? Takeaway, στο σπίτι σου ή στην επιχείρησή σου? Έχουμε λύσεις για όλους. Αν νομίζεις ότι όλοι οι καφέδες είναι ήδη, κάνεις λάθος. Λάθος σου μάθουμε γιατί. Λοιπόν, σήμερα να παρουσιάσουμε τους δύο καφέδες τους συγκεκριμένους, Mount Kenya και Costa Rica. Προέρχεται από την περιοχή Ταραθού με υψόμετρο 1500. Είναι καφές για εσπρέσο. Η γεύση του είναι κλασικό χαρμάνι εσπρέσο, σοκολάτα, γλυκές νότες προς το τέλος και πολύ σώμα. Πάμε τώρα στο Mount Kenya. Φυτρώνει σε υψόμετρο 1600 μέτρα. Είναι καπουρδισμένος για φίλτρων. Καλεί κάποιες νότες πιο floral, μαύρο τσάιν, ίσως γιασεμίν, κάποιες νότες που ντομάτα, άρα έχει μια οξύδητα προς το τέλος. Άρα, πελέ μου, όλοι οι καφέδες έχουν διαφορές μεταξύ τους. Μπορείτε να περάσετε Νίκο Αντωνιάδη, 16, Πάφος Bean House, να έρθετε να μας πείτε τι θέλετε, πώς τον ψήνετε, ποια μέθοδος χρησιμοποιείτε για να ψήσετε καφέ σπίτι και εμείς να σας προτείνουμε το καλύτερο χαρμάνι για το σπίτι σας.